Στο παρόν βίντεο θα παρουσιάσουμε τη διαδικασία δημιουργίας, καταχώρησης και διαχείρισης ενός booking μέσα από το περιβάλλον του συστήματος. Το booking αποτελεί την αρχική εγγραφή μιας ανάθεσης μεταφοράς και κατά περίπτωση μπορεί να χρησιμοποιηθεί για την διαχείριση μιας spot προσφοράς πριν την τελική ανάθεση. Μέσα από τη συγκεκριμένη φόρμα καταχωρούνται όλα τα βασικά στοιχεία που απαιτούνται για την οργάνωση και την παρακολούθηση της αποστολής, όπως ο εντολέας, ο τρόπος και ο τύπος μεταφοράς, τα σημεία φόρτωσης και παράδοσης, οι εμπλεκόμενοι συνεργάτες, οι γραμμές φορτίου και οι αντίστοιχες χρεώσεις. Για να ξεκινήσουμε, μεταβαίνουμε στο Task Booking Layout Form. Η οθόνη που εμφανίζεται αποτελεί την κύρια φόρμα καταχώρησης, μέσα από την οποία δημιουργούνται και διαχειρίζονται οι κρατήσεις. Η φόρμα χωρίζεται σε δύο βασικές περιοχές. Στο επάνω μέρος βρίσκονται τα στοιχεία κεφαλίδας του booking, δηλαδή οι γενικές πληροφορίες της ανάθεσης. Στο κάτω μέρος καταχωρούνται οι αναλυτικές γραμμές που αφορούν το φορτίο, τον προορισμό, τη φόρτωση και τους συνεργάτες. Ξεκινώντας από το επάνω μέρος της φόρμας, το πρώτο πεδίο είναι ο αριθμός booking. Ο αριθμός αυτός συμπληρώνεται αυτόματα από το σύστημα και αποτελεί τη μοναδική ταυτότητα της συγκεκριμένης καταχώρησης. Με βάση αυτόν τον αριθμό μπορούμε στη συνέχεια να αναζητήσουμε, να παρακολουθήσουμε ή να διαχειριστούμε το booking. Ακριβώς από κάτω εμφανίζεται η ημερομηνία καταχώρησης, η οποία επίσης συμπληρώνεται αυτόματα. Η πληροφορία αυτή είναι σημαντική, καθώς αποτυπώνει πότε ξεκίνησε η διαδικασία καταχώρησης και παρακολούθησης της συγκεκριμένης μεταφοράς. Κατά τη δημιουργία ενός booking υπάρχουν ορισμένα βασικά στοιχεία που πρέπει να συμπληρωθούν. Πρώτα επιλέγουμε τον τρόπο μεταφοράς, όπως οδικό, ναυτιλιακό ή αεροπορικό, και στη συνέχεια τον τύπο μεταφοράς, όπως εισαγωγή ή εξαγωγή. Επιπλέον, ένα booking δεν μπορεί να θεωρηθεί ολοκληρωμένο χωρίς τουλάχιστον μία γραμμή φορτίου. Για τον λόγο αυτό, πριν από την αποθήκευση, θα πρέπει να έχει καταχωρηθεί τουλάχιστον μία σχετική γραμμή στο κάτω μέρος της φόρμας. Κατά την αρχική δημιουργία, η κατάσταση της κράτησης ορίζεται ως εκκρεμής. Η κατάσταση αυτή παραμένει μέχρι να ληφθεί η σχετική επιβεβαίωση. Στη συνέχεια συμπληρώνουμε το πεδίο εντολέας. Εδώ επιλέγεται ο πελάτης, ο συνεργάτης ή ο φορέας που δίνει την εντολή για τη συγκεκριμένη μεταφορά. Πρόκειται για βασικό πεδίο, καθώς συνδέει το booking με το σωστό συναλλασσόμενο και επηρεάζει την περαιτέρω διαχείριση της αποστολής. Ακολουθεί το πεδίο Person in Charge ή υπεύθυνος, όπου δηλώνεται το αρμόδιο άτομο που παρακολουθεί τη συγκεκριμένη κράτηση από την πλευρά του πελάτη. Στο πεδίο Πολιτής μπορεί να επιλεγεί ο πολιτής που σχετίζεται με την υπόθεση, εφόσον υπάρχει. Το πεδίο αυτό είναι χρήσιμο για εμπορική παρακολούθηση και μελλοντική αξιολόγηση των εργασιών. Στο πεδίο Χρήστης εμφανίζεται ο χρήστης που πραγματοποιεί την καταχώρηση. Η τιμή προτείνεται αυτόματα από το σύστημα, με βάση τα στοιχεία σύνδεσης του χρήστη κατά το login. Ανάλογα με τον τρόπο μεταφοράς που έχει επιλεγεί, ενεργοποιούνται επιπλέον πεδία που αφορούν τον εκάστοτε τρόπο μεταφοράς. Το πεδίο αριθμός αναφοράς χρησιμοποιείται για την καταχώρηση ενός εξωτερικού αριθμού αναφοράς. Αυτός μπορεί να είναι αριθμός του πελάτη, αριθμός κράτησης ή οποιοδήποτε άλλο στοιχείο είναι απαραίτητο για την από κοινού ταυτοποίηση και την παρακολούθηση της αποστολής. Στη δεξιά πλευρά της φόρμας συμπληρώνονται επιπλέον στοιχεία που αφορούν τη μεταφορά. Στο πεδίο πρακτορείο επιλέγεται το πρακτορείο που συμμετέχει στη διαδικασία, εφόσον υπάρχει. Στο πεδίο γραμμή δηλώνεται η ναυτιλιακή γραμμή. Στο πεδίο ανταποκριτής καταχωρείται ο συνεργάτης ή ανταποκριτής που εμπλέκεται στη μεταφορά. Στο πεδίο depot μπορεί να δηλωθεί το depot που σχετίζεται με κοντέινερ ή άλλο εξοπλισμό. Στο πεδίο όροι φόρτωσης επιλέγονται οι σχετικοί όροι, όταν είναι γνωστοί. Οι όροι αυτοί βοηθούν στη σωστή επιχειρησιακή και οικονομική διαχείριση της μεταφοράς, καθώς μπορεί να επηρεάζουν τόσο τη διαδικασία εκτέλεσης όσο και τη χρέωση. Στο μεσαίο τμήμα της φόρμας συμπληρώνονται τα στοιχεία φόρτωσης και παράδοσης φορτίου. Στην ενότητα φόρτωση καταχωρούμε το λιμάνι ή τον τόπο από τον οποίο ξεκινάει η μεταφορά, το συγκεκριμένο σημείο φόρτωσης, καθώς και την ημερομηνία φόρτωσης ή παραλαβής. Στην ενότητα παράδοση φορτίου καταχωρούμε αντίστοιχα το λιμάνι ή τον τόπο προορισμού, το σημείο παράδοσης και την εκτιμόμενη ή συμφωνημένη ημερομηνία παράδοσης. Εδώ είναι σημαντικό να διακρίνουμε τη διαφορά μεταξύ τόπου και σημείου. Ο τόπος αναφέρεται συνήθως στην ευρύτερη περιοχή ή στο λιμάνι αναχώρησης ή άφιξης του μεταφορικού μέσου.
Το σημείο αναφέρεται στην πιο συγκεκριμένη τοποθεσία παραλαβής ή τελικής παράδοσης του φορτίου, όπως μία αποθήκη, ένα τέρμιναλ ή οι εγκαταστάσεις του πελάτη. Στη δεξιά πλευρά μπορούμε να ορίσουμε στοιχεία που σχετίζονται με την ισχύ της προσφοράς εφόσον είναι σε στάδιο πριν της ανάθεσης, όπως επίσης και το status, fixed για ολοκληρωμένες αναθέσεις, pending ή pending from approval για τις περιπτώσεις της διαχείρισης spot προσφοράς και τέλος lost, εφόσον δεν δοθεί η ανάθεση. Στη συνέχεια περνάμε στο κάτω μέρος της οθόνης, όπου καταχωρούνται οι αναλυτικές πληροφορίες. Στην ενότητα στοιχεία φορτίου καταχωρούμε τις γραμμές του φορτίου. Κάθε γραμμή μπορεί να αντιστοιχεί σε ένα είδος φορτίου, μία συσκευασία ή ένα container, ανάλογα με την περίπτωση. Στη στήλη FCL δηλώνουμε αν το φορτίο αφορά πλήρες container, δηλαδή full container load. Στη στήλη μέγεθος επιλέγουμε το μέγεθος του container, για παράδειγμα 20 ή 40. Στη στήλη τύπος container δηλώνουμε τον τύπο του container, όπως dry, reefer, open top ή άλλη διαθέσιμη επιλογή. Στη στήλη αριθμός container καταχωρούμε τον αριθμό του container όταν είναι διαθέσιμος. Στη συνέχεια συμπληρώνεται η ποσότητα του φορτίου. Στη στήλη συσκευασία επιλέγεται ο τύπος συσκευασίας, όπως παλέτες, χαρτοκιβώτια, δέματα ή άλλη μορφή συσκευασίας. Στη στήλη περιγραφή καταχωρείται μια σύντομη περιγραφή του φορτίου. Ακολουθούν τα αριθμητικά στοιχεία του φορτίου. Στη στήλη μεικτό βάρος καταχωρείται το συνολικό βάρος του φορτίου μαζί με τη συσκευασία. Στη στήλη όγκος συμπληρώνεται ο όγκος, όπου απαιτείται. Στη στήλη αριθμός αναφοράς μπορεί να καταχωρηθεί μία πρόσθετη αναφορά που αφορά τη συγκεκριμένη γραμμή φορτίου. Στη στήλη σημεία και αριθμοί καταχωρούνται τα marks and numbers, δηλαδή σημάνσεις, αριθμοί ή αναγνωριστικά που υπάρχουν πάνω στο φορτίο. Τέλος, στο πεδίο Payable at μπορεί να δηλωθεί εάν ο ναύλος είναι είτε prepaid είτε collect. Στο κάτω μέρος υπάρχουν επίσης επιπλέον πληροφορίες που αφορούν τον προορισμό, τη φόρτωση και τους συνεργάτες. Στην ομάδα προορισμός, το πεδίο ημερομηνία παράδοσης χρησιμοποιείται για να δηλωθεί η προγραμματισμένη ημερομηνία παράδοσης του φορτίου στον τελικό προορισμό. Το πεδίο Deliver on Wheel χρησιμοποιείται όταν η παράδοση γίνεται χωρίς να απαιτείται απαραίτητα εκφόρτωση σε αποθήκη ή άλλο σημείο. Στο πεδίο Σημείο προορισμού καταχωρείται το τελικό σημείο στο οποίο θα καταλήξει η αποστολή. Στην ομάδα Φόρτωση συμπληρώνεται η ημερομηνία που σχετίζεται με την παραλαβή ή τη φόρτωση του φορτίου. Το πεδίο Collect on Wheel χρησιμοποιείται για τις περιπτώσεις που η περισυλλογή γίνεται κατά τη διάρκεια του δρομολογίου. Στο πεδίο Σημείο φόρτωσης καταχωρείται το ακριβές σημείο από το οποίο θα φορτωθεί ή θα παραληφθεί το φορτίο. Στην ομάδα συνεργάτες καταχωρούνται τα εμπλεκόμενα μέρη της αποστολής. Στο πεδίο εντολέας δηλώνεται ο πελάτης ή συνεργάτης που δίνει την εντολή μεταφοράς. Στο πεδίο φορτωτής συμπληρώνεται το πρόσωπο ή η εταιρεία που παραδίδει ή φορτώνει το φορτίο. Στο πεδίο παραλήπτης δηλώνεται ο άμεσος παραλήπτης της αποστολής. Στο πεδίο τελικός παραλήπτης καταχωρείται ο τελικός αποδέκτης του φορτίου, όταν αυτός διαφέρει από τον παραλήπτη. Στο ίδιο τμήμα μπορεί επίσης να εμφανίζονται πεδία όπως μεταφορέας και ανταποκριτής, τα οποία χρησιμοποιούνται για την καταχώρηση των συνεργατών που θα αναλάβουν την εκτέλεση ή την υποστήριξη της μεταφοράς. Αφού ολοκληρώσουμε τα βασικά στοιχεία, μπορούμε να μεταβούμε στην καρτέλα σχόλια. Η καρτέλα αυτή χρησιμοποιείται για την καταχώρηση πρόσθετων πληροφοριών που αφορούν το συγκεκριμένο booking και δεν καλύπτονται από τα βασικά πεδία της φόρμας. Εδώ μπορούμε να καταχωρήσουμε ειδικές εσωτερικές οδηγίες φόρτωσης ή παράδοσης. Παρατηρήσεις σχετικά με το μεταφορικό μέσο, απαιτήσεις του πελάτη, οδηγίες προς συνεργάτες ή οποιαδήποτε άλλη πληροφορία είναι χρήσιμη για την επιχειρησιακή παρακολούθηση της αποστολής. Στη συνέχεια μεταβαίνουμε στην καρτέλα χρεώσεις. Η καρτέλα αυτή χρησιμοποιείται για την καταχώρηση και παρακολούθηση των οικονομικών στοιχείων που σχετίζονται με το συγκεκριμένο booking. Κάθε γραμμή αντιστοιχεί σε μία υπηρεσία ή χρέωση που αφορά τη μεταφορά, όπως ναύλος, μεταφορικά, τοπικά έξοδα, πρακτοριακά ή άλλες σχετικές υπηρεσίες. Αρχικά επιλέγουμε την υπηρεσία και τον αντίστοιχο συνεργάτη που σχετίζεται με τη συγκεκριμένη χρέωση. Στη συνέχεια ορίζουμε το νόμισμα στο οποίο αναφέρεται η συναλλαγή και φυσικά στα πεδία αγορά και πώληση καταχωρούμε αντίστοιχα το κόστος της υπηρεσίας και το ποσό που θα χρεωθεί στον πελάτη.
πελάτη. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε άμεση εικόνα τόσο του κόστους όσο και του αναμενόμενου εσόδου. Εφόσον απαιτείται, συμπληρώνουμε τον τρόπο επιμερισμού και το φίλτρο επιμερισμού, ώστε η χρέωση να κατανεμηθεί σωστά στις γραμμές ή στα στοιχεία του φορτίου. Στο πεδίο τρόπος πληρωμής δηλώνουμε τον τρόπο πληρωμής του τελικού τιμολογίου μόνο εφόσον αυτή διαφοροποιείται αναφορτίο από τον γενικό τρόπο πληρωμής του συναλλασσόμενου. Υπάρχει επίσης η δυνατότητα αναλυτικής καταχώρησης αναγραμμή, τόσο σε επίπεδο χρεώσεων όσο και σε επίπεδο φορτίου. Συγκεκριμένα, οι χρεώσεις μπορούν να αναλυθούν αναγραμμή, ώστε να μην υπολογίζονται υποχρεωτικά συνολικά για όλο το booking, αλλά να επιμερίζονται με μεγαλύτερη ακρίβεια στα στοιχεία που αφορούν. Αυτό είναι ιδιαίτερα χρήσιμο σε περιπτώσεις όπου κάθε φορτίο, κοντέινερ ή γραμμή έχει διαφορετικό κόστος, διαφορετικό συνεργάτη ή διαφορετικό τρόπο χρέωσης. Για κάθε χρέωση μπορούμε να ορίσουμε την υπηρεσία, τον προμηθευτή ή τον πελάτη, το νόμισμα, το ποσό σε ευρώ και τη μονάδα χρέωσης. Αντίστοιχα, υπάρχει δυνατότητα ανάλυσης και σε επίπεδο φορτίου, ώστε κάθε γραμμή να περιλαμβάνει τις δικές της πληροφορίες, όπως ποσότητα, συσκευασία, βάρος, όγκο κτλ. Η λειτουργία αυτή είναι ιδιαίτερα χρήσιμη όταν μία γραμμή φορτίου αποτελείται από επιμέρους τεμάχια ή διαφορετικές συσκευασίες και θέλουμε να αποτυπώσουμε με ακρίβεια τα χαρακτηριστικά τους. Με αυτόν τον τρόπο, το booking δεν περιορίζεται σε μία γενική γραμμή φορτίου, αλλά μπορεί να περιλαμβάνει πλήρη ανάλυση των επιμέρους στοιχείων του. Αυτό βοηθά τόσο στην επιχειρησιακή παρακολούθηση, όσο και στον σωστό υπολογισμό των ποσοτικών δεδομένων και των χρεώσεων. Τέλος, υπάρχει μία πολύ χρήσιμη λειτουργία, η αντιγραφή booking. Κατά τη δημιουργία ενός νέου booking, μπορούμε να κάνουμε δεξί κλικ στην οθόνη και να επιλέξουμε αντιγραφή booking. Το σύστημα ανοίγει το ευρετήριο, όπου μπορούμε να ορίσουμε τα κριτήρια αναζήτησης. Αφού εντοπίσουμε και επιλέξουμε ένα ήδη καταχωρημένο, το σύστημα την αντιγράφει σε νέα εγγραφή. Με αυτόν τον τρόπο εξοικονομούμε χρόνο και διασφαλίζουμε συνέπεια στα στοιχεία που καταχωρούνται. Στη συνέχεια, από το ευρετήριο bookings, μπορούμε να αναζητήσουμε και να παρακολουθήσουμε τα ήδη καταχωρημένα bookings. Στο επάνω μέρος της οθόνης υπάρχουν τα κριτήρια αναζήτησης, μέσα από τα οποία μπορούμε να περιορίσουμε τα αποτελέσματα με βάση συγκεκριμένα στοιχεία, όπως αριθμό booking, ημερομηνίες, τρόπο μεταφοράς, εντολέα, πελάτη, φορτωτή, παραλήπτη, πράκτορα, κατάσταση ή υποκατάστημα. Αφού ορίσουμε τα κριτήρια που μας ενδιαφέρουν, εκτελούμε την αναζήτηση και τα αποτελέσματα εμφανίζονται στον πίνακα στο κάτω μέρος της οθόνης. Κάθε γραμμή του πίνακα αντιστοιχεί σε ένα booking και εμφανίζει βασικές πληροφορίες, όπως τον αριθμό booking, την ημερομηνία, τον εντολέα, τα σημεία φόρτωσης και παράδοσης, τον πελάτη, τον πράκτορα, τον πολιτή, τον υπεύθυνο χρήστη, την κατάσταση και άλλα στοιχεία που σχετίζονται με την αποστολή. Κάνοντας δεξί κλικ επάνω στο επιθυμητό booking, εμφανίζεται μενού με διαθέσιμες επιλογές διαχείρισης. Από τις επιλογές αυτές, οι βασικότερες που θα αναφέρουμε είναι η εκτύπωση booking, η δημιουργία εντύπου και η μαζική αλλαγή στάτους. Η επιλογή εκτύπωση booking χρησιμοποιείται για την εκτύπωση των στοιχείων της ανάθεσης, ώστε να χρησιμοποιηθεί για εσωτερική ενημέρωση, αποστολή σε συνεργάτη ή αρχιοθέτηση. Με την επιλογή δημιουργία εντύπου, το σύστημα δημιουργεί έντυπα που σχετίζονται με το booking και τη διαδικασία της μεταφοράς, όπως η εντολή φόρτωσης, η εντολή περισυλλογής και το quotation. Η εντολή φόρτωσης χρησιμοποιείται για την αποστολή οδηγιών σχετικά με τη φόρτωση του φορτίου. Η εντολή περισυλλογής χρησιμοποιείται όταν απαιτείται παραλαβή του φορτίου από συγκεκριμένο σημείο. Το quotation είναι το έντυπο προσφοράς προς τον πελάτη. Η επιλογή μαζική αλλαγή στάτους χρησιμοποιείται όταν θέλουμε να ενημερώσουμε την κατάσταση ενός ή περισσότερων bookings. Είναι ιδιαίτερα χρήσιμη όταν χρειάζεται να αλλάξουμε γρήγορα την κατάσταση της κράτησης, για παράδειγμα από εκκρεμή σε επιβεβαιωμένη ή οριστικοποιημένη ανάλογα με τη διαδικασία που ακολουθείτε. Αφού ολοκληρωθεί και οριστικοποιηθεί η ανάθεση, το επόμενο βήμα είναι η δημιουργία υπόθεσης μέσα από το booking. Αρχικά, από το πεδίο αναζήτησης ανοίγουμε την εργασία Create Case Layout Form και επιλέγουμε τον κατάλληλο τύπο υπόθεσης ανάλογα με τη μεταφορά που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Στη συνέχεια, μέσα από τη φόρμα της υπόθεσης, κάνουμε δεξί κλικ και επιλέγουμε την ενέργεια 4, εισαγωγή φορτίων από booking.
Σε αυτό το σημείο, το σύστημα εμφανίζει τα διαθέσιμα bookings που βρίσκονται σε κατάσταση fixed. Από τη λίστα επιλέγουμε την κράτηση ή τις κρατήσεις που θέλουμε να εισάγουμε στην υπόθεση. Με την επιλογή τους, τα στοιχεία του booking μεταφέρονται αυτόματα στη μερίδα. Συγκεκριμένα, μεταφέρονται οι γραμμές φορτίου, οι συνεργάτες και οι αντίστοιχες χρεώσεις. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγεται η επανακαταχώρηση δεδομένων, μειώνεται ο χρόνος εργασίας και διασφαλίζεται ότι η υπόθεση δημιουργείται με βάση τα ήδη επιβεβαιωμένα στοιχεία της κράτησης. Συνοψίζοντας, το booking αποτελεί το αρχικό και βασικό σημείο οργάνωσης μιας μεταφοράς. Η σωστή καταχώρηση των στοιχείων του, η ανάλυση φορτίου και χρεώσεων, η χρήση των διαθέσιμων εντύπων και η δυνατότητα μεταφοράς των στοιχείων σε υπόθεση συμβάλλουν στην καλύτερη παρακολούθηση της αποστολής, στη μείωση λαθών και στην πιο αποτελεσματική διαχείριση της καθημερινής εργασίας.